Ένα plexiglass κλουβί θέλω. Wow. Λοιπόν, Supreme Cares 5-0. Θα έχει 5 λεπτά διάλειμμα. Μετά άλλα 2 games και μετά εμείς. Πιστεύετε κίνηση, παιδιά, πάνω από το φύτο, είδατε. Σε περίπτωση που έχει να αποδείξει το πάνω, με τον άλλο πάλι κάνει κίνηση. Δεν μπορεί ο έξω να κάνει κίνηση πίσω και να το πάει άλλος. Και εσύ να πας στο άδικα το... Το σκέφτομαι στο προηγούμενο που είπε ο Τσουτζάκης κάποιος άλλος να βάλει. Το άλλο μπαίνεις και δεν ρίχνεις. Painful Goblins μπαίνουμε. Έλα, το αρχίσαμε να πούμε. Painful Goblins.